Θα ήθελα να σκεφτείς αυτό το σενάριο. Έρχεται ο προϊστάμενος σου και σου ζητά να κάνεις μια παρουσίαση μπροστά από ανθρώπους, μπροστά από ολόκληρη την εταιρεία, ολόκληρο τον οργανισμό. Είσαι στο σύνδεσμο γονέων και καλείσαι να κάνεις μια ομιλία ή μια παρουσίαση. Ή ακόμα το πιο απλό, χρειάζεται να κάνεις ένα βίντεο για τη δουλειά σου. Πώς νιώθεις? Ποιο είναι το συναίσθημα που νιώθεις? Οι περισσότεροι άνθρωποι φοβούνται τη δημόσια ομιλία, αυτό που λέμε public speaking, το να μιλάμε μπροστά από ανθρώπους ή το να μιλάμε μπροστά από μια κάμερα. Και αυτό είναι φυσιολογικό. Μας κάνει να νιώθουμε ανασφάλεια, μας κάνει να νιώθουμε κάποια συναισθήματα που θα θέλαμε να το αποφύγουμε. Στις 22 Φεβρουαρίου, στο Golden Bay στη Λάρνακα, θα έχουμε έναν 3ωρο εργαστήριο. Σε προσκαλώ να είσαι εκεί, να είσαι κοντά μας. Θα βάλω κάτω από αυτό το βίντεο τις πληροφορίες, θα είναι περιορισμένος ο αριθμός των ατόμων και εκεί θα μάθουμε πώς να ξεκλειδώνουμε τον εαυτό μας έτσι ώστε να μπορούμε να ανεβαίνουμε πάνω σε μια σκηνή και να κάνουμε παρουσιάσεις, ομιλίες ή να μιλάμε μπροστά από ανθρώπους. Σε περιμένω 22 Φεβρουαρίου στη Λάρνακα.